Χαίρομαι που γνώρισα δύο παιδιά ωραία, τον Ανδρέα και τον Τζάρετ, οι οποίοι εργάζονται μεταξύ μας. Εγώ παράγω, αυτοί μεταλλάσσουν τα αμύγδαλα μου σε αυτόν το λάδι του γλυκού αμυγδάλου. Παιδιά είναι στον ήλιο όλη μέρα, κοιτάξτε με. Ποτέ δεν βάζω πάνω μου την παραμικρή κρέμα. Πρόσφατα μια σταγόνα λάδι, 2 καθημερινά, το πρωί και το βράδυ. Και το δέρμα μου έχει μείνει ωραίο. Έχει μείνει, διατηρηθεί. Είναι το πιο αγνό λάδι, το πιο φυσικό λάδι που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αγορά. Κάνει και για τα χέρια, κάνει και για το δέρμα, κάνει και για το στόμα. Αυτό που ανταλλάσσω εγώ με τον Τζάρετ και τον Ανδρέα είναι κάτι το υπέροχο. Εγώ είμαι 70 χρονών, αυτοί είναι νέοι, αυτοί ακολουθούν και η ανταλλαγή, σας το λέω, είναι πολύ θετική. Ηλαιώνων ενέργεια και αυτή η ενέργεια θέλω να έρθει κοντά σας. Μην σκεφτείτε την τιμή, δεν είναι ακριβό, τίποτα δεν είναι ακριβό για την υγεία σας, την ομορφιά σας.